Κρήτης εδώ στο στούντιο και τώρα πάμε να μαγειρέψουμε κριτικά και δίπλα μου έχω τον Γιώργο Ανδρουλιδάκη, μάγειρας και βλέπουμε διάφορα εδώ εδέσματα κριτικά. Ναι, έχουμε ντάγκους, έχουμε χοχλιούς, μπουμπουριστούς. Λοιπόν, στους χοχλιούς που εγώ έτσι είμαι λίγο επιφυλακτική, θα πάμε σε λίγο. Θα ξεκινήσουμε όμως με τον τάκο, τον παραδοσιακό κριτικό, ναι, να μάθουμε πώς τον φτιάχνουμε σωστά. Γιατί έχουμε δει να φτιάχνεται με διάφορους τρόπους. Σήμερα θα δούμε πώς είναι ακριβώς η αυθεντική συνταγή. Ο τάκος λοιπόν αυτός είναι παξιμάδι, αυτό είναι με στάρι. Mm-hmm. Υπάρχει και άλλος, και άλλα στα, άλλα... Ναι. Αλλά τα οποία είναι με κρυθάρι, με μυγάδι, με διάφορα. Ωραία. Το βρέχουμε με νερό. Κύριε Ανδρουλιδάκη, πάμε να δούμε και την κάρτα για να μπορείτε και εσείς στο σπίτι να σημειώσετε. Θέλουμε λοιπόν τα παξιμάδια που παξιμάδια, είπατε εσείς. Ναι. Λάδι, ντομάτα, ξινομιζήθρα, ρίγανη και ελιές. Ναι. Βρέχουμε τα παξιμάδια, βάζουμε από πάνω την ντομάτα. Ναι. Την οποία ή την κόβουμε σε μικρά κομμάτια ή την εξήνουμε. Σε μια ξύστρα, σε ένα βάση περιπτώσει, να μην γίνει όμως πολύ. Δεν βρέχουμε με λάδι πριν το παξιμάδι. Όχι, βάζουμε έτσι. Εγώ και μετά θα περάσει. Βάζω λίγο λάδι, γιατί θέλω να μαλακώσει λίγο παραπάνω. Έχει μαλακώσει ήδη και θα κατεβεί και από το. Μετά θα είναι πολύ βαρύ με το λάδι. Ναι. Γιατί θα βάλω τώρα λάδι και από πάνω την ξινομιζήθρα. Ή ξινομιζήθρα ή φέτα. Η φέτα. Αλλά το πιο σωστό είναι με την ξινομιζήθρα. Με την ξινομιζήθρα, ναι. Τώρα εγώ θα βάλω λίγο λάδι. Για να πιάσει και την ντομάτα. Λαδάκι κριτικό. Ναι, βέβαια, πάντα. Για να πιάσει και την ντομάτα, γιατί αν θα βάλω μετά. Ωραία. Θα βάλω και ξινομιζήθρα. Ναι. Ή το άλλο είναι φέτα, μπορεί να βάλει ή ξινομιζήθρα ή φέτα, ανάλογα. Επειδή η μιζήθρα αυτή είναι ξινή, σε άλλου μπορεί να μην αρέσει. Η αλήθεια είναι ότι έτσι αυτή την αυθεντική, την καλή, την ξινομιζήθρα δεν τη βρίσκουμε εύκολα. Υπάρχουν μαγαζά εδώ στην Αθήνα που έχουν παραδοσιακά κριτικά προϊόντα. Φέρουν από τα Χανιά η μυζήθρα ή ξινομυζήθρα, είναι χανιώτικο. Εγώ είμαι από το Ρέθυμνο, από τα Μάρη. Πού είναι οι κοπελιές καμάρι, εμείς όχι και τόσο. Βάζουμε λοιπόν λάδι. Πάλι το λαδάκι από ναι, πάνω. Ναι. Βάζουμε ρίγανη. Εγώ βάζω θύμο. Άλλοι βάζουν ρίγανη. Εγώ βάζω θύμο γιατί το χωριό μου βγάνει θύμο, δεν βγάνει ρίγανη. Και θέλω προϊόντα από το χωριό μου. Ωραία. Και βάλαμε και τις ελιές. Και τις ελιές. Τέλειο. Εμένα αυτό είναι το καλύτερο μου φαγητό. Νομίζω ότι είναι πολύ καλό και είναι και ελαφρύ. Και είναι και ελαφρύ. Και είναι ο ντάκος έτοιμος. Έτοιμος ο ντάκος. Τώρα πάμε να φτιάξουμε και τους χοχλιούς τους μπουμπουριστούς. Γιατί λέγονται μπουμπουριστοί. Οι χοχλοί λέγονται μπουμπουριστοί γιατί τσιβάζομαι μπούμπουρα, δηλαδή μπρούμητα. Το μπρούμητα στην Κρήτη το λέμε μπούμπουρα. Ποια είναι τώρα αυτά που είναι ήδη βρασμένα. Αυτά είναι ήδη βρασμένα και να είναι ζωντανά. Βάζουμε αλάτι στον πάτο, στο τηγάνι. Ναι. Αυτά είναι τα ζωντανά. Αυτά είναι ζωντανά, ναι. Γιατί έχετε βάλει αλάτι γύρω-γύρω. Για να μην φύγουνε. Άμα έχει αλάτι γύρω-γύρω, αγγίζουν στα αλάτι και γυρίζουν πίσω. Δεν φεύγουνε. Γι' αυτό έχουν κάτι φρόνημα εδώ. Μπράβο, είδες που σε κάτσανε, ενώ πρώτα θέλανε να φύγουνε. Λοιπόν, τσιβάζομαι. Τους χοχλιούς τους βράζουμε πρώτα. Ναι, τσικαδαρίζουμε καλά-καλά. Τσιβάζομαι ναι, γιατί τσιβράζουμε με αλάτι, ξύδι, νερό. Ναι. Και για να καθαρίσει απ' έξω το, το κέλυφος αυτό που έχουνε. Βάζουμε λίγη ντομάτα μέσα στο βράσιμο. Ναι, και καθαρίζουν. Και καθαρίζει πιο εύκολα. Δεν θέλουν τρίψιμο όπως ας πούμε τα μύδια. Όχι τόσο πολύ. Αν βάλει λίγη ντομάτα. Καθαρίζει πιο καλά το κέλυφος απ' έξω. Και καθαρίζουν και εσωτερικά. Εσωτερικά, για να εσωτερικά καθαρίζουν αν τους κάνουν, τσιταΐζουν και τσακάζουν. Εμείς καθαρίζουμε από μια, όταν έχω χωλιώσει το καλοκαίρι, κοιμάται που λέμε, έχει μια μεμβράνια πάνω. Τσιβάζουμε λοιπόν με νερό, ξυπνούν οι χωχλοί, βγαίνουν όξο και τσιβράζουμε μετά και τον βγάλουμε τη μεμβράνια αυτή, την τζίπα που έχουν. Ναι. Και τσιβάνουμε στο τηγάνι μπρούμητα. Μπούμπουρα λέμε στην Κρήτη το μπρούμητα, γι' αυτό τις λέμε μπουμπουριστούς. Ωραία. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε το χοντρό αλάτι που έχετε βάλει στο τηγάνι. Πάμε να δούμε και την κάρτα με τα υλικά για τους χοχλιούς τους μπουμπουριστούς. Είναι λοιπόν μισό κιλό σαλιγκάρια, τα οποία τα έχουμε βράσει 20 λεπτά. Ας πούμε αυτή η μερίδα που έχετε υπολογίσει τώρα εσείς. Ναι, ναι. Δεντρολίβανο, αλάτι, ξύδι και λάδι. Και λάδι. Λοιπόν, τώρα αυτό βράζει εδώ το. Έχει ζεσταθεί το τηγάνι. Τώρα μας πιτσίλησε λίγο η χοχλή. Τώρα με το ξύδι μπορεί να πιτσιλήσει λίγο παραπάνω, να μην φοβάσει. Και βάζουμε και ξύδι.
Σβήνομαι δηλαδή με ξύδι. Πού έτσι, τα βρίσκουμε ρε. Τα σαλικάρια. Υπάρχουν εδώ πολλά μαγαζά στην Αθήνα. Έπρεπε να μην στείλουν από την Κρήτη. Αλλά υπάρχουν μαγαζά με κριτικά προϊόντα σε όλη την Αθήνα. Μπορούμε, ας πούμε, να μαζέψουμε και από την αυλή μας σαλικάρια. Εντάξει, μπορούμε να μαζέψουμε, αλλά αυτά μετά θα είναι μια διαδικασία, ένα σάκασμα. Δηλαδή για να καθαρίσουμε. Πρέπει να τις ταΐσουμε για να καθαρίσουν τα ηχοχλή, να φάνε, ούτως ώστε να, να καθαρίσει. Γιατί αλλιώς θα είναι πικρή. Εδώ τώρα λοιπόν έχουμε βάλει το αλάτι και το λάδι και, και το ξύδι. Και το ξυσβήσαμε με ξύδι. Θα βράσουν λίγο και στο τέλος θα βάλουμε δεντρολίβανο. Γιατί αν το βάλουμε από την αρχή θα είναι πικρό. Και το σερβίρουμε έτσι μαζί με το λαδάκι, με το ζουμάκι. Όπως είναι, δηλαδή. Το βάζουμε σε ένα πιάτο και είναι έτοιμο. Και αυτή είναι η έτοιμη. Αυτή είναι έτοιμη, ναι. Mm-hmm. Και αυτή θα βράσουν και σε λίγο. Και ζεστή. Καλύτερα ζεστή. Καλύτερα ζεστή. Καλύτερα ζεστή, ναι. Καλύτερα ζεστή. Τώρα αυτό θα βράσει εδώ. Θα μπει μέσα λάδι με ξύδι και το αλάτι και παίρνει μια ιδιαίτερη γεύση. Και στο τέλος θα βάλουμε, γιατί αν το βάλουμε τώρα θα πικράνει, άμα βάλουμε τώρα το. Για τους τηλεθεατές τώρα που μας βλέπουν και δεν έχουν ξαναφάει σαλιγκάρια, τι γεύση έχει το σαλιγκάρι? Συγκρίνεται με κάτι άλλο? Όπως τα μύδια, όπως αυτά. Όπως τα μύδια. Ναι, ναι. Mm-hmm. Μύδια, γυαλιστερές, τέτοια. Και ένα, κάπως έτσι. Βέβαια το άλλο έχει τη μυρωδιά της θάλασσας. Αλλά σαν αυτό είναι κάτι τέτοιο. Mm-hmm. Και σίγουρα η χοχλή, η μπουρμπουριστή, είναι εντελώς σπεσιαλιτέ, ναι, κριτική. Η μπουρμπουριστή. Ψήνονται και αλλιώς βέβαια οι χοχλοί. Και στη φάντο, δηλαδή με ντομάτα και κρεμμύδι. Εμείς ψήνουμε και με χόντρο, με στάρι, λιγούρι που λέμε. Και μετά, αφού είναι έτοιμο αυτό, το σερβίρουμε και με ένα καλό κρασί. Με κρασί, αυτοί συνήθως με τσικουδιά πάνε. Με τσικουδιά. Ναι. Με τσικουδιά, ε. Με τσικουδιά, ναι. Πάει με τσικουδιά ο μπουμπουριστός χοχλιός. Ωραία. Και έχουμε και τσικουδιά, έχουμε και κρασί. Το κρασί αυτό είναι μαρουβάς, είναι παλιό κρασί. Mm-hmm. Το παλιό κρασί το λέμε μαρουβά. Να δοκιμάσω λίγο. Να δοκιμάσεις, είναι πολύ ωραίο. Είναι δυνατό βέβαια, ιδιαίτερο. Είναι ιδιαίτερα δυνατό. Κύριε Αντρουλιδάκη, ευχαριστούμε. Πάντα γεια. Γεια σας. Να είστε καλά.